Καλημέρα. Κυριακή σήμερα, ημέρα Εκκλησίας. Ήθελα να πω ένα λόγο, έτσι μερικά δευτερόλεπτα. Δεν έχω κι εγώ τώρα άλλο χρόνο αυτή τη στιγμή. Ένα διάλειμμα κάνω από την εκκλησιαστική μου ζωή. Να σας πω κάτι, ότι μην απογοητεύεσαι και ας μην απογοητευόμαστε. Πολλές αλλαγές θα δούμε φέτος και του χρόνου. Πολλά συμβαίνουν στην κοινωνία μας και αυτά επηρεάζουν και το πνευματικό χώρο. Γιατί και εμείς είμαστε άνθρωποι και επηρεαζόμαστε από όλα αυτά που συμβαίνουν στην κοινωνία, γιατί όχι και στην πολιτική, και γενικότερα έτσι πληθαίνει η αμαρτία, βλέπουμε πολλές καταστάσεις, προβληματιζόμαστε. Και θέλω να σας πω ότι έχω έτσι ένα μήνυμα μέσα μου που έχω λάβει έτσι στην προσευχή, να μην απογοητευόμαστε, να μην κουνηθούμε καθόλου από τη θέση που μας έχει βάλει ο Θεός. Ο Κύριος έχει αναλάβει και την παραμικρή λεπτομέρεια στη ζωή μας. Μας θέλει ζηλωτές όσο ποτέ άλλοτε. Μας θέλει κοντά Του, ενεργούς και ζηλωτές, όσο ποτέ άλλοτε. Να μένουμε λοιπόν σταθεροί σε αυτή τη σχέση, γιατί ο Κύριος έχει να κάνει πολλά ακόμη στη ζωή μας. Θα δούμε μεγάλες αλλαγές στην πνευματική ζωή, θα δούμε μεγάλες αλλαγές στην εκκλησιαστική ζωή, θα δούμε μεγάλες αλλαγές και στην προσωπική μας ζωή. Δεν έχει σταματήσει να ενεργεί, δεν θα σταματήσει να ενεργεί, και τώρα αυτό τον καιρό που αισθανόμαστε πολλές φορές ότι είναι ακόμη πιο δύσκολες οι καταστάσεις, θα ενεργεί ακόμη πιο δυνατά, ακόμη με πιο εμφανή τρόπο, να το πω έτσι, και θα ζεσταίνει την καρδιά μας. Γιατί είναι γραμμένο ότι τον έσχατο καιρό ο δίκαιος θα γίνεται πιο δίκαιος. Και αν εσύ ονομάζεις τον εαυτό σου πιστό, είσαι σε αυτή την κατηγορία. Ότι ο Κύριος θέλει να σε κάνει πιο δίκαιο. Ότι ο Κύριος θέλει να φανερώνεται στη ζωή σου και να ενεργεί πιο δυνατά. Και να σε αγιάζει και να ζεσταίνει την καρδιά σου και τη σχέση του μαζί σου. Και να σε βοηθάει να περπατάς σε αυτόν τον δρόμο με πιο πολύ παρησία, με πιο πολύ επίγνωση του θελήματός του. Έτσι λοιπόν, εγώ το απόγευμα, πρώτα ο Θεός, θέλω να κάνω, αν μπορέσω, ένα live, μπορεί να είναι βίντεο, αλλά θα προσπαθήσω να είναι live, που θα εντρυφήσω πάνω σε αυτό το θέμα, θα μιλήσω για πρόβατα, παύλα, ποιμένες. Οι δυσκολίες που υπάρχουν και αυτό που πρόκειται να γίνει, και θα δούμε πολλές αλλαγές που θα γίνουν, αυτούς τους καιρούς, τους έσχατους, αλλά και αυτό τον καιρό που ζούμε τώρα. Ξεκινώντας από το τώρα, θα δούμε κάποιες αλλαγές και θέλω να μιλήσω μέσα από το Λόγο του Θεού, και μετά από αυτό το live θα ξεκινήσω κάποια βίντεο από την έξοδο με τον Μωυσή, που πάλι θα έχουν να κάνουν με τα πρόβατα, παύλα, ποιμένες. Αυτά είχα να πω. Ο Κύριος να σας ευλογεί. Θα τα πούμε λοιπόν το απογευματάκι. Νομίζω ότι μια καλή ώρα είναι γύρω στις 5 η ώρα, θα τα καταφέρω. Πρώτα ο Θεός. Ο Θεός να είναι μαζί σας.